Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε ένα νέο επεισόδιο του podcast Why Not με μένα τον Ηρακλή Χριστοφόρου, σομελιέ και σύμβουλο κρασιού. Στο σημερινό επεισόδιο καλεσμένη μας η Ελπίδα Κυριακίδου, εκ των ιδιοκτητών του Ινοποιού Βασιλικών στο χωριό Κάθηκας της επαρχίας Πάφου. Ελπίδα, να σε καλωσορίσω σε ακόμη ένα επεισόδιο του Why Not, του podcast για το κρασί. Καλώς όρισες στο podcast. Ελπίδα Κυριακίδου, ναι. Ινοποιών Βασιλικών Κάθηκα στην περιοχή της Πάφου. Να γνωρίσουμε πρώτα εσένα, Ελπίδα μου, να μας πεις έτσι λίγα λόγια για σένα και μετά να δούμε και το Ινοποιό Βασιλικό, να γνωρίσουμε και το Ινοποιό Βασιλικό γενικότερα. Λοιπόν, ποια είναι η Ελπίδα Κυριακίδου που έχω σήμερα την τιμή να έχω μαζί μου στο ωραίο μας podcast? Λοιπόν, εγώ είμαι η Ελπίδα, είμαι η κόρη του Γιάννη, ενός εκ των 3 ιδιοκτητών. Μάλιστα. Και έχω σπουδάσει εινολογία στην Αθήνα. Εντάξει, η αλήθεια ότι λόγω του COVID δεν συνέχισα τις σπουδές μου κάπου αλλού. Έφαμε το Ινοποιό που λέμε. Μάλιστα. Μετά είμαι στην Κύπρο από το 2020, μόνιμα. Και στο Ινοποιό πλέον. Εργάζεσαι εκεί με την υπόλοιπη ομάδα, έτσι. Με την υπόλοιπη ομάδα, την Αφροδίτη που είναι ο εινολόγος μας, το Γιώργο Γκένο που είναι ο Γεωπόνος. Θα τους δούμε όλους σιγά σιγά την ομάδα. Ναι. Ελπίδα Κυριακίδου, άρα δεύτερη γενιά του Ινοποιού Βασιλικών, σωστά? Ναι, βασικά ο παπάς μου, ο Γιάννης Κυριακίδης, ο νονός μου Ηράκλης Κυριακίδης και ο θείος μου Γιώργος Κυριακίδης ξεκίνησαν το Ινοποιό το 1993. Λόγω του ότι ο παππούς μου είχε πάρα πολλά εμπέλια στον Κάθηκα. Ναι, στην περιοχή. Ναι, στην περιοχή. Family business. Family business. Ωραία. Άρα ξεκινούν το 1993 τα 3 αδέρφια Ηρακλής, ναι. συνονόματος μου. Ναι, συνονόματος μου. Ηρακλής, ο Γιώργος και ο πατέρας σου, ο Γιάννης Κυριακίδης. Μάλιστα. Ποιον ήταν έτσι το vision του Ινοποιού Βασιλικών τότε, το 1993, που να πούμε, Ελπίδα, ότι θα έλεγα ότι που τα πρώτα Ινωπία των Βασιλικών του Κάθηκα όσον αφορά το θέμα της μετεξέλιξης της ινικής κουλτούρας στην Κύπρο, και να το εξηγήσω τούτον, μετά από τις μεγάλες ινοβιομηχανίες, όταν ξεκινήσαν τα μικρά Ινωπία, θεωρώ ότι το βασιλικό Ινωπιό ήταν ένα που ήταν από την αρχή. Αν και σιγά σιγά ξεκίνησαν τα τοπικά Ινωπία κάπου στο 1985-90, αλλά το 1993 από τις μαλλές ξεκίνησε το Ινωπιό σας. Άρα πώς ήταν η ιδέα να ξεκινήσουν από τα 3 αδέρφια τούτον το πράγμα το οποίο σήμερα έχουμε και καμαρώνουμε ενός βασιλικών Ινωπίων του Κάθηκα? Κοίτα, τα αγόρια, τα αδέρφια Κυριακίδη ήταν μεγαλωμένοι μέσα στον Αμπελώνα. Από τον παππού. Ο παππούς μου, σκεφτείτε, ήταν ένας από τους Κυπρίους που είχα σπουδάσει στην Πάτρα αμπελουργός. Μάλιστα, δηλαδή είσαι το και ως επάγγελμα. Ήταν καθαρά επάγγελμα, να το πούμε. Ναι, ήταν το επάγγελμα του παππού μου, αμπελουργία. Μεγαλώσα μέσα στα αμπέλια. Και όταν ο παπάς με επέστρεψε από την Αμερική και σκέφτονταν τι να κάνουν με τα αδέρφια του, επειδή δεν είχε σπουδάσει κανένας εινολογία. Ναι. Ένας θείος τους είπε τους, αφού έχετε τόσους αμπελώνες, γιατί να ξεκινάτε να κάνετε έναν Ινωπίο, αφού σας αρέσει και τόσο πολλά. Μάλιστα. Και έτσι ξεκίνησε η ιδέα του βασιλικού Ινωπίου στον Κάθηκα με το ξυνιστέρι. Ήταν η πρώτη ποικιλία που ασχολήθηκαν, έτσι, το ξυνιστέρι, που ήταν και η γηγενής ποικιλία από το 1993. Μάλιστα. Άρα ξεκίνησε το Ινωπίο. Φυσικά δεν είναι το Ινωπίο που ξέρουμε σήμερα ως κτίριο, ήταν κάτι άλλο, ναι. Έναν παλιό κτίριο που πραγματικά εγώ αγαπώ τον χώρο, γιατί μεγάλωσα με τα ξαδέρφια μου και τον αδερφό μου. Άρα είσαι συναισθηματικά δεμένη. Πάρα πολύ. Θυμούμαι που ήμασταν μικροί και λέγαμε θα μας πάρουν στο Ινωπίο, στον Κάθηκα να παίξουμε. Μάλιστα. Και παίζαμε πάνω στα παλέτα, στις κάρτες, ήθελαμε να βάλουμε φελούς και τα καψίλια. Ναι. Άρα με το πάθος που μου το λαλείς τούτον, βλέπω ότι εμπουτσαμε που δημιουργήθηκε ο πόθος, να το πούμε, η όλη η κατάσταση, έτσι ώστε η Ελπίδα Κυριακίδου να ασχοληθεί με το κρασί και να είναι μέσα στην ομάδα σήμερα. Νομίζω ότι από όσο θυμάμαι τον εαυτό μου ήταν πάντα εινολογία, δεν ήταν κάτι άλλο. Μάλιστα. Δηλαδή στο χαρτί των Παγκυπρίων ήταν μόνο μία επιλογή. Δεν είχα
Μία ήταν, Μία ήταν. για το κρασί. Ινολογία Αθήνα, τίποτα άλλο. Μάλιστα. Άρα το 1993 ξεκινά η ιδέα, να το πούμε έτσι, και η προσπάθεια των αδερφών Κυριακίδη για να δημιουργήσουν το βασιλικό, το εινοποιείο βασιλικών στον Κάθικα, έχοντας ως δυνατόν όπλο τους ιδιόκτητους αμπελώνες του παππού με ξυνιστέρι. Άρα μιλούμε για μια μεγάλη, δηλαδή υπήρχαν αρκετοί αμπελώνες ως ιδιόκτητοι. Εφόσον ήταν και το επάγγελμα του, είχαν αρκετά στρέμματα. Εκτός από ξυνιστέρι, τότε στην Κύπρο υπήρχε και τάση των διεθνών ποικιλιών. Είχαν Σιράζ, τότε είχαν Καπερνέ, τότε Κασαρτονέ. Εντάξει, στην πορεία έγιναν αναμπελώσεις. Άλλαξε η φιλοσοφία, μάλιστα. Και πώς έπαιρνε το εινοποιείο βασιλικών? Για να εξήγα μας λίγο, να μας δει ο κόσμος που μας ακούει και μας βλέπει, η ονομασία πώς προέκυψε, ποια ήταν η ιδέα να ξεκινήσουν με την ονομασία βασιλικών? Βασικά η ιδέα προήλθε και από το λόγο, όπως βλέπετε πάνω έχει έναν αετό. Να μας το εξηγήσεις τον αετό. Ναι. Γιατί πολλοί ρωτούν τι είναι το λογότυπο του βασιλικού. Στην περιοχή του Κάθικα, στην περιοχή που ήταν και το παλιό το εινοποιείο, αλλά και το καινούριο, υπήρχε ο βασιλικός αετός. Ήταν ένας αετός ο οποίος ήταν χρυσός και το άνοιγμα των φτερών του ήταν 3 μέτρα. Γι' αυτό ονομάζεται το βασιλικός αετός. Πλέον δεν υπάρχουν πολλοί. Η αλήθεια των τελευταίων καιρών, εγώ που πάω κάθε πρωί δουλειά, βλέπω κάποιους και έτυχε να δω ένα κάτσει μπροστά μου ένας βασιλικός αετός. Εντυπωσιακό. Ήταν πολλά εντυπωσιακό. Μάλιστα. Άρα λόγω ότι υπήρχε ο βασιλικός αετός στην περιοχή, ονομάστηκε και το εινοποιείο βασιλικό. Στην περιοχή βασιλικό αετό. Και αποφασίσαν να ονομάσουν το εινοποιείο βασιλικό. Μάλιστα. Άρα 1993 και κάπου το 2010, αν δεν κάνω λάθος, το εινοποιείο μετεστεγάζεται ή μεταφέρεται βασικά στο νέο εινοποιείο, νέες εγκαταστάσεις. Σωστά. Ναι. Βασικά, αν θυμάμαι καλά, που τον παπά μου και την Αφροδίτη το 2010 ετριγούσαν και στο παλιό εινοποιείο και στο νέο. Ήταν παράλληλα, κόκκινα και λευκά. Ναι. Νομίζω μετακομίσαν εντελώς το 2011, την επόμενη χρονιά. Μάλιστα. Που είναι μέχρι σήμερα, έτσι, οι εγκαταστάσεις. Ανάφερες έτσι και 3 φορές το όνομα Αφροδίτη, είναι η εινολόγος σας? Ναι, η Αφροδίτη είναι στην οικογένεια του βασιλικού, εννοείται. Μάλιστα. Είναι κοντά μας από το 2010, 10-11, σίγουρη. Και όταν πρωτοήλθε στην Κύπρο, είχε εδώ και μια άλλη ντροπή στο εινοποιείο, θεωρώ πολύ θετική. Μάλιστα. Εντάξει, εγώ κοντά της μαθαίνω πολλά πράγματα. Προσπαθώ να μάθω, η αλήθεια. Έχει πάρα πολύ εμπειρία. Είναι αρκετά καλή στη δουλειά της. Θεωρείται ότι είναι μια καλή ομάδα πάνω στο εινοποιείο βασιλικών. Ενώ και γενικά και η Αφροδίτη, αλλά και η υπόλοιπη ομάδα εκεί και μέσα στους αμπελώνες κλπ. Που κάνετε μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Και τούτον νομίζω φαίνεται και στον κόσμο, στον καταναλωτή που εκτιμά το έργο σας. Αυτό λέω, γιατί πολλές φορές ακούω κόσμο που λέει, ξέρεις, αρέσκει μου το κρασί. Ναι, αρέσκει σου το κρασί, συμφωνώ, αλλά βασικά τι κάνεις, εκτιμάς το έργο του αμπελουργού, εκτιμάς το έργο του εινοποιού, εκτιμάς το έργο όλης της ομάδας η οποία προσπαθεί, γιατί πολλές φορές ελπίδα ο κόσμος, ο καταναλωτής, δεν ξέρει ακριβώς τι γίνεται πίσω που το τελικό προϊόν που βλέπουμε και μπροστά μας. Υπάρχει πάρα πολλά μεγάλη προσπάθεια το να μεγαλώσει το αμπέλι και να έχουμε το σωστό καρπόν για να μπορέσουμε να κάνουμε το σωστό κρασί. Σωστά τα λέω. Πάρα πολύ σωστά. Ναι. Νομίζω είμαστε πάρα πολύ καλή ομάδα. Περνούμε καλά, αν εξαιρέσεις τις εντάσεις του τρίγου που είμαστε. Τσάμε, όπως το είπες εσύ, είναι οι εντάσεις του τρίγου που χρειάζεται ο χρόνος, έτσι, για να μπορέσετε να τελειώσει όλη η διαδικασία σωστά. Ναι, βασικά πότε ξεκινά ένας τρίγος στην περιοχή του Κάθικα? Λοιπόν, επειδή εμείς τα στατιστικά που έχετε και που ξέρεις και εσύ εκεί πάνω.
Εμείς επειδή κάνουμε κάποια χρησιμοποιούμε international ποικιλίες, αλλά και κυπριακές, για τον Αγίον Ονούφριο, το Σιράζ. Μάλιστα. Ξεκινούμε τρίγον τον Αύγουστο. Μάλιστα. Και τελειώνουμε τέλος του Οκτώβρη. Από τον Αύγουστο μέχρι τέλος του Οκτώβρη. Εξαρτάται από τη χρονιά, ναι. Πέρσι, ας πούμε, ήταν long time. Μάλιστα. Πάρα πολύ μεγάλος τρίγος. Μεγάλος τρίγος. Και λόγω του ότι ήταν στρεσαρισμένα τα αμπέλια και λόγω της κλιματικής αλλαγής. Άρα ξεκινάτε Αύγουστον. Ποια είναι η πρώτη ποικιλία που... Τα τελευταία 2 χρόνια το εινοποιεί και ένα Sauvignon Blanc. Εντάξει, όταν ήρθα εγώ πίσω στο εινοποιείο, επειδή ήμουν σε ένα αρκετά μεγάλο χώρο, ζήτησα από τον παπά μου αν μπορώ να κάνω κάτι μικρό για να νιώσω πιο σίγουρη για τον εαυτό μου. Μάλιστα. Έτσι το 2022, επειδή ένας φίλος του είχε ένα πάρα πολλά ώρα να μπέλει Sauvignon στον Κάθικα, σε 700 μέτρα υψόμετρο, είπα του παπά, μπορώ να το εινοποιήσω για να δω πώς είναι να βγει. Μάλιστα. Ξεκινήσαμε νομίζω 8 του Αυγούστου. Παραλάβαμε το Sauvignon. Sauvignon Blanc 8 του Αυγούστου, μάλιστα. Και τούτο το project αντιλαμβάνομαι από τα λεγόμενα σου ελπίδα ότι ήταν εν το μωρό σου. Να τολμήσω να το πω. Ναι, εντάξει, μια διεθνής ποικιλία. Ήταν ένα πολύ ωραίο αμπέλ. Ναι. Ήταν το πρώτο project σου. Ναι. Και πώς το ονομάζουμε? Ονομάζεται Όμα, που σημαίνει βλέμμα. Όμα που σημαίνει βλέμμα, στα λατινικά. Γιατί μια φίλη μου που είναι ζωγράφος σχεδίασε με έναν πίνακα με ματόπετρες. Επειδή ήθελα κάτι να παραπέμπει σε νησί, θάλασσα. Πάντως, να πούμε στον κόσμο που μας βλέπει και παρακολουθεί ότι έχει πάρα πολλά ωραία θέα το εινοποιείο, αλλά και οι αμπελώνες σας προς τον περιοχή του Ακάμα και εκεί των κόλπων των κοραλίων όσοι ξέρουν. Και πραγματικά ο κόσμος που έρχεται εκεί, και μιλήσαμε πάρα πολύ κόσμο που επισκέφθηκε το εινοποιείο, αλλά και εγώ, είναι κάτι πολλά ωραίο, ειδικά την ώρα της δύσης του ήλιου. Ναι, έχουμε ένα απίστευτο ήλιο. Φαντασμαγορικά, είναι. Ναι. Μάλιστα. Άρα ξεκινάτε με το Sauvignon Blanc και μετά... Θα συνεχίζουμε με τα Shiraz. Ταυτόχρονα ξεκινούν κάποια άλλα κόκκινα, μαλαθευτικό, λευκάδα. Και ξεκινούν τα ξυνιστέρια μας, που κάποια πιο πρώιμα και κάποια πιο ψημά. Ναι, το Cabernet τέλος του Αυγούστου, μέσα του Αυγούστου, πάντα εξαρτάται η χρονιά. Το Σεπτέμβρη δηλαδή είμαστε στο πιο δύσκολο σημείο. Έχουμε κόκκινα, ξεκινούν τα λευκά, τα δικηγενείς, η βασίλισσα μας. Μάλιστα. Άρα τούτο το πράγμα αντιλαμβάνομαι ότι, εντάξει, επειδή χρησιμοποιάτε αρκετές ποικιλίες, ενώ και να μιλήσουμε και μετά για την γάμα των κρασών, τούτο το πράγμα είναι ένας συνεχής αγώνας, μπορώ να το πω, γιατί πρέπει την ίδια στιγμή να παίρνετε τα σταφύλια στο optimum του, στο καλύτερο του σημείο, για να βγάλετε και το πιο καλό αποτέλεσμα, αλλά και τούτη η διαφορετικότητα των γηγενών ποικιλίων με τις διεθνείς ποικιλίες, αν θέλουμε να τις ονομάσουμε έτσι. Εντιαμέ που αμέσως βλέπουμε ότι αλλάζει η περίοδος που μαζεύκεται τα σταφύλια, έτσι. Ναι. Μάλιστα. Είναι λίγο challenge, αλλά ο γεωπόνος μας είναι αρκετά καλός και έμπειρος στη δουλειά του. Και μαζί με τα παιδιά που δουλεύουν στα αμπέλια, είναι συνέχεια έξω, μετρούν το πομέ. Ναι, έτσι. Εντάξει, ξέρεις, μες στον τρίγο δεν έχεις ωράρια. Μάλιστα. Ναι, είσαι συνέχεια εκεί, focus. Μάλιστα. Ξεκινήσατε με το ξυνιστέρι, όπως είπαμε και προηγουμένως, και σιγά σιγά εξελίξατε το ξυνιστέρι και σε άλλες μορφές, όπως το single vineyard, έτσι. Θα ήθελα έτσι λίγο να μας αναπτύξεις το κομμάτι τούτο με τα κρασά. Είπες μας και για το δικό σου το project, το Oma, ναι. έτσι, το οποίο είναι Sauvignon Blanc, αλλά και μπροστά μας έχουμε και ακόμα έναν λευκό κρασί, τη Βασίλισσα, η οποία είναι γηγενής κυπριακή ποικιλία, και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, διόρθως με, είναι που την περιοχή του Κάθικα που ξεκίνησε αυτή. Η Βασίλισσα ήταν μια ποικιλία που ο παπάς μου αναβίωσε στην περιοχή του Κάθικα, δηλαδή είχε βρει παλιά αμπέλια και ξαναφύτεψε τα. Νομίζω η
πρώτη βασίλισσα βγήκε το 2015, αλλά με το όνομα Μοροκανέλα, Μάλιστα. που είχε γίνει το μπέρδεμα με το Μάλιστα. DNA. Εντάξει, Μάλιστα. ξέρω ακριβώς. Που ακριβώς δεν ήξεραν τι είναι. Τι είναι, ναι. Μάλιστα. Μετά αποφασίσαν ότι επειδή το φυτό ήταν πολύ διαφορετικό, δηλαδή η βασίλισσα είναι ένα φυτό που είναι αρκετά μεγάλο, το τσαμπίν του, και μεγάλες χρυσές ρόγες. So αποφασίσαν ότι θα το πούν όπως το λέγανε τότε στην περιοχή η παλιή βασίλισσα. Άρα ψάξετε το λίγο αν αντιλαμβάνομαι. Δηλαδή, όταν αναβίωσε ο Γιάννης ο Κυριακίδης τούτον τον Αμπελώνα, έψαξε και λίγο την ιστορία της βασίλισσας. Ναι, γιατί το καλό ήταν ο παππούς μου ζει ακόμα, και επειδή ξέρει πάρα πολλά παμπέλια, είπεν το ότι εμείς ελαλούσαμε το βασίλισσα. Και επίσης έχει διαφορά, δηλαδή οπτικά μπορείς να καταλάβεις ότι τούτον το αμπέλι εξυνιστέριν και τούτον το αμπέλι βασίλισσα. Ναι, συγκεκριμένα ανακαλύψαμε στην πορεία των λόγων. Η παλιά φυτεύκα βασίλισσα διάσπαρτα με τα ξυνιστέρια. Και ο λόγος? Επειδή η βασίλισσα θέλει επικονιαστεί. Μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Λογικά γι' αυτόν το κάμναν τότε. Ναι. Ξέραν οι παλιοί. Μάλιστα. Άρα ήταν οφσέμνοφανές, δεν μπορούσες να δεις τη διαφορά. Ναι, πολύ πιο μεγάλο το τσάμπι. Ωραία. Άρα έχουμε ξυνιστέριν το οποίο single vineyard. Σωστά τα λέω? Ναι, είναι ένα αμπέλι κάτω από το ενωπείο. Το αμπέλι ονομάζεται βασιλικά επίσης. Το συγκεκριμένο. Άρα είναι όλα βασιλικά εκεί πάνω. Δεν ξέρω, επίσης ελαλούσαν ότι στην περιοχή ζούσαν βασιλιάδες στα αρχαία χρόνια. Θα το ψάξουμε λίγο νομίζω. Ναι. Μάλιστα. Και το αμπέλι ήταν το καμάρι του παππού. Φύτευσε 1965. Ήθελαν να το κάνουν κάτι μόνον του. Διαφορετικό. Ναι, η Αφροδίτη λένε του νομίζω του παπά μου. Να το ενοποιήσουμε μόνον του, πάρα πολλά καλό αμπέλι. Μάλιστα. Μάλιστα. Άρα είχε την τάση του αμπέλι να δείξει κάτι διαφορετικό. Ναι. Μάλιστα. Βασίλισσα, άρα έχουμε 1, 2, 3, 4 διαφορετικά λευκά. Είπαμε τη βασίλισσα. Είπαμε το Sauvignon Blanc, είπαμε το ξυνιστέριν και το ξυνιστέριν το single vineyard. Και υπάρχει ακόμα μια προσθήκη λευκών κρασιών στην κάβα μας. Για πες μας το. Είναι 3 διαφορετικά ξυνιστέρια. Είναι limited edition βασικά. Μάλιστα. Η ιδέα ήταν του Αγιοπόνου και της συνολόγου μας. Μάλιστα. Ότι επειδή εμείς παίρνουμε γενικά από τη ζώνη Bob. Λαώνα. Ναι, ήταν να το συζητήσουμε τούτο γιατί είσαστε ζώνη pop, και να εξηγήσουμε λίγο στους τηλεθεατές τι είναι το pop, η προστατευόμενη ονομασία προέλευσης Λαώνα Ακάμα. Σωστά το λέω? Ναι. Μάλιστα. Είναι 4 χωριά. Είναι η Ίνια, η Δρούσα, ο Κάθηκας και οι Αρόδες. Μάλιστα. Εμείς από την περιοχή της Δρούσας δεν παίρνουμε στα φύλλα. Και έτσι αποφασίσαμε να πάρουμε 3 αμπελώνες από τα 3 αυτά χωριά, να τα ενοποιήσουμε ξεχωριστά και να δούμε τι θα δώσει το κάθε κρασί. Κάθε είναι εξέλιξη. Ναι. Ωραία. Και φτιαχτήκαν οι επιλογές με άγρια ζύμωση. Είναι του 2022 αυτή τη στιγμή τα κρασιά κυκλοφορούν στην αγορά, αλλά σε πολύ μικρή ποσότητα. Και εντάξει, το μόνο ότι δεν μπορείς να συγκρίνεις είναι διαφορετική χρονιά φύτευσης. Ναι. Οι Αρόδες είναι του 1920. Wow. Ναι, πολλά παλιό αμπέλι. Μάλιστα. Φοβερό το πράγμα, αλλά κάνει μου εντύπωση, ελπίδα το γεγονός ότι εντάξει, φαίνεται ότι είσαστε challenge πάνω στο ενωπείο, όλη η ομάδα, και το ενδιαφέρον είναι ότι παίζεται, να χρησιμοποιήσω την λέξη με την ποικιλία ξυνιστερήν, που μια περιοχή δίνοντας στο καταναλωτικό κοινό τις διαφορετικές εκδόσεις μιας ποικιλίας που έναν pop, που μια περιοχή, τη Λεώνα Κάμας. Και αυτό το πράγμα είναι για κάποιους οι οποίοι αγαπούν το ξυνιστέρι, αλλά και γενικότερα αγαπούν το κρασί, να πίνουν κρασί, λευκό κρασί και δει ξυνιστέρι, είναι κάτι που θα τους προέτρεπα να τα δοκιμάσουν για να δουν τη διαφορά. Και έχουμε αρκετή διαφορά. Μάλιστα. Είπες όμως κάτι προηγουμένως, άγριες ζύμες.
Πιστεύω μες στις φυσικές ζήμες. Πάλι είναι λίγο challenge. Αυτό, εντάξει, όταν έχεις να κάνεις με έναν μεγάλο τρίγο και αρκετών όγκων, γιατί είμαστε μεγάλο νηνοπείο, Μεγάλο, ναι. είναι λίγο δύσκολο αυτό. Και από ό,τι ακούω από την Αφροδίτη, γιατί όπως σας λέω πάντα καθοδηγούμε από αυτήν, εμείς το κάναμε για μια μικρή ποσότητα για να δούμε το αποτέλεσμα. Μάλιστα, δηλαδή, ρισκάρεις. Μάλιστα. Εντάξει, βγήκε. Εντάξει, κάτι διαφορετικό όμως, αλλά εν τούτον το ωραίο της υπόθεσης. Ναι, δηλαδή, δεν είναι κάτι το οποίο ανά πάσα στιγμή έχετε την δυνατότητα να παίξετε με ποικιλίες και να παίξετε με τάσεις, να το πούμε τούτον, γιατί ναι, συζητώντας και στα προηγούμενα μου podcast με κάποιους άλλους καλεσμένους, ακόμα και από την Ελλάδα, οι οποίοι ξεκινήσαν και βγάζουν γραμμές, αν θέλουμε να το πούμε έτσι, το natur. Έτσι. Άρα το πράγμα βλέπουμε ότι τούτη τάση, η παγκόσμια τάση, σιγά σιγά έρχεται να εφαρμοστεί και στα κυπριακά μας συνοπία, που είναι κάτι διαφορετικό. Σίγουρα δεν θα φύγουμε που τα κρασιά τα οποία κάνετε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τόσο εσείς όσο και άλλα ενωπία, αλλά εντύνον το διαφορετικό το οποίο ο άλλος μπορεί να προσθέσει και να δώσει μια διαφορετική νότα στην γκάμα του. Ποια είναι η παραγωγή του εινοποιού, για να καταλάβουμε έτσι λίγο την έκταση του εινοποιού, εννοώντας τι παραγωγή βγάλει το εινοποιείο βασιλικών σε κρασιά. Σε φιάλες. Περίπου 400.000 φιάλες. 400.000 φιάλες, μάλιστα. Με το πρώτο να είναι το ξυνιστέρι. Μάλιστα. Αρκετές. Ναι, η πιο πολλή παραγωγή χωρίζεται στο ξυνιστέρι και στον Άγιο Ονούφριο. Μάλιστα, στο κόκκινο. Ναι. Ωραία, μια και ανέφερες στον Άγιο Ονούφριο, πάμε και στα κόκκινα να τα γνωρίσουμε λίγο. Άγιος Ονούφριος, τι ποικιλίες είναι? Ο Άγιος Ονούφριος τώρα αυτή τη στιγμή είναι 4 ποικιλίες. Είναι το Σιράς, διεθνή, Λευκάδα, Καπέρνε Σοβινιόν και Καπέρνε Φρανκ. Άρα είναι ένα blend 5 ποικιλιών. 4. 4 ποικιλίες, μάλιστα. Ναι. Και τα άλλα κρασιά στα κόκκινα. Ο Άγιος Ονούφριος ήταν μαζί με το ξυνιστέρι η δεύτερη ετικέτα. Που δημιουργήθηκε τότε που το 1993. Ναι. Και το 1999 έγινε το Καπέρνε Σοβινιόν το Μέθη. Μάλιστα. Που γινόταν κάθε 2 χρόνια. Δηλαδή 99, 1, 3, 5. Και μετά κάθε χρόνο. Εξακολουθεί, όχι, είναι κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο, ναι. Εντάξει, εξακολουθεί να παλαιώνει και να το κρατάμε στην κάβα μας για 3 χρόνια. Χρησιμοποιάτε και ετικέτες με ζωγραφική. Ναι. Λοιπόν, ναι, το Μέθιν και το αιών είναι και οι 2 πίνακες από 2 γνωστούς παφίτες ζωγράφου. Και το όμα τώρα. Μάλιστα. Άρα έχετε μια τάση να κινείστε πάνω στο καλλιτεχνικό κομμάτι της ετικέτας. Ναι. Μάλιστα. Άρα, κόκκινο Άγιος Ονούφριος, επίαμε στο Μέθη που είναι Καπερνέ Σοβινιόν, μιλήσαμε για το αίον το οποίο έχουμε και μπροστά μας που είναι μαραθεύτικο. Και η Λευκάδα. Έχετε μια Λευκάδα, ναι. Ναι, που η Λευκάδα στην αρχή χρησιμοποιείται για τον Άγιο Ονούφριο. Και η Αφροδίτη έλεγε του παπά μου ότι είναι πάρα πολλά ωραία ποικιλία. Εγκρίμα, γιατί να μην την εινοποιήσουμε μόνη της, να δούμε τι θα δώσει. Και όντως για μένα η Λευκάδα είναι από τα αγαπημένα μου κόκκινα. Έτσι, ναι. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Άρα στο σύνολο είναι 10 ετικέτες. Είναι 9 και 3 οι επιλογές. 9 και 3, μάλιστα. 9 και 3. Μάλιστα. 12 ετικέτες. Πολύ ωραία. Συνδυασμός φαγητού κρασιού. Λοιπόν. Είναι ένα κομμάτι το οποίο αγαπούμε εμείς οι σομελιέρ, αλλά αγαπά και ο κόσμος, γιατί στο τέλος της ημέρας ο κόσμος συνήθως, και το λέω τούτο συνήθως γιατί αρκετές φορές το κρασί είναι αρέσκει μας να το πίνουμε και μόνο του ως απεριτίβ, αλλά τις πλήστες φορές θέλουμε το κρασί ελπίδα να το συνδυάζουμε με το φαγητό. Και θεωρώ ότι αυτό το πράγμα να αγαπάτε το και εσείς οι νοποί, γιατί μπορεί να αναδειχτεί ακόμη καλύτερα το κρασί σας σε συνδυασμό με το φαΐ.
Αν είχαμε ένα ξυνιστέρι, πώς θα το συνδυάζεις εσύ? Εγώ το ξυνιστέρι γενικά βάζω το πάντα δίπλα από τη θάλασσα. Δηλαδή αρέσκει μου πάρα πολλά με τα θαλασσινά λόγω της οξύτητας Μάλιστα. του. Αλλά μπορείς να το συνδυάσεις και με λευκό κρέας για μένα και με κάποια πάστα λίγο πιο δροσερή με λάιμ, Μάλιστα. λεμόνια. Μάλιστα. Ενδιαφέρον. Ναι. Ενδιαφέρον. Ωραία. Sauvignon Blanc. Εντάξει, Το μωρό σου. το μωρό μου. Εγώ έκανα το λίγο με πιο το σκοπό, το συγκεκριμένο, να το πίνεις και πιο μόνον του. Δηλαδή σε ένα beach party, στη βεράντα σου, αλλά πάλι με λευκό κρέας, ψάρι. Μάλιστα. Με ψάρι πάει. Ναι. Μάλιστα. Πάλι θυμίζει θάλασσα. Ναι. Refresh. Στα κρασιά σας θα έλεγα, δοκιμάζοντας το, και να έχουμε την ευκαιρία τώρα να δοκιμάσουμε και μια ανοίξω μια βασίλισσα να δοκιμάσουμε μαζί. Επειδή φαίνεται ότι ξεκινάει η άβρα της θάλασσας και έρχεται προς τα πάνω, παίρνεις την γεύση της θάλασσας, να το πούμε έτσι, λίγο την αλμύρα. Την αλμύρα. Πιάνεις τη στα κρασιά σας, ειδικά στα λευκά κρασιά. Ναι. Τουλάχιστον δοκιμάζοντας τα εγώ τούτον το χαρακτηριστικό παίρνω, και τούτον το χαρακτηριστικό βρίσκεις το και σε κάποιους άλλους αμπελώνες που είναι νησιά, όπως και στη Σαντορίνη, και πολλές φορές λέω, πιστεύω ότι κάποια στιγμή η Κύπρος να πάρει τη θέση της όσον αφορά το θέμα του αμπελώνα της, έναντι του, δηλαδή ανά το παγκόσμιο. Είμαστε μια χώρα που δεν έχει φιλοξήρα, να έχουμε από τους πιο παλιούς αμπελώνες ανά το πάρα παγκόσμιο. Πολλά σημαντικό τούτο, πάρα πολλά σημαντικό. Και τούτο το πράγμα, ακριβώς το ίδιο πράγμα συζητούσα το με ένα φίλο στο προηγούμενο podcast, με τον Μιχάλη που έχει το Κασκατέρ, που ακριβώς είπαμε το ίδιο πράγμα. Λέει μου, καλά ρε φίλε, εμείς τόσο εμείς που αγαπούμε το κρασί, που σερβίρουμε το κρασί, αλλά και οι εινοποιοί μας, γιατί να μην το προωθήσουμε το πράγμα, ότι ο αμπελώνας ο δικός μας ουδέποτε είχε φιλοξήρα. Γιατί να μην το προωθήσουμε προς τα έξω και να κερδίσουμε έναντι του ανταγωνισμού, γιατί το πράγμα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το να προωθάς το κρασί σου ότι είναι πρόφιλοξήρα, σε κόσμο ο οποίος λέμε προσκυνά σε τούτο το πράγμα. Και γενικά εμείς ως Κύπρος, αλλά και η Κύπρινο παραγωγή, ληφκούμαστε λίγο στο μάρκετ. Ναι, συμφωνώ. Δεν ξέρω αν ξέρετε την εταιρεία που είχαμε κάνει κάποια ενοπία. Τη Winecore. Τη Winecore, ναι, ξέρω τη βέβαια. Ξεκίνησε, νομίζω, 14 ενοπία, τα οποία προσπαθούν να κάνουν marketing το κυπριακό κρασί. Ναι, την πρόθεση του. Και κάνουν αρκετά καλά βήματα, θεωρώ. Το αντάμωμα. Και τα masterclass μας είναι sold out για το Σάββατο. Μάλιστα. Να είσαστε και να κάνετε έναν... Η Αφροδίτη να κάνει masterclass για τη Βασίλισσα. Ωραία. Αφού αναφερόμαστε στη Βασίλισσα, επιτρέπεις μου να ανοίξω το κρασί. Μέχρι να ανοίξω το κρασί, θα ήθελα να μας κάνεις και ένα συνδυασμό και με τη Βασίλισσα, για να ακούσουν οι φίλοι ακροατές. Η Βασίλισσα φαντάζομαι με μακαρονάδες. Και στο ενωπείο που έχουμε και το εστιατόριο, η το μακαρονάδα μας, βάζουμε μέσα Βασίλισσα. Άρα μαϊρεύκεται με το κρασί σας. Ναι. Wow, μάλιστα. Σημαντικό τούτο. Σημαντικό. Εντάξει, τα γράφουμε. Ναι. Μάλιστα. Να πούμε ότι το εινοποιείο βασιλικών στον Κάθικαν είναι ανοιχτό για το κοινό, σωστά? Ναι, είναι επισκέψιμο. Επιτρέπεις μου να σου σερβίρω και να το δοκιμάσεις. Παρακαλώ. Ναι, είναι το 22, φαίνεται. Βασιλικών Βασίλισσα του 2022, ναι. Με τον χρυσό αετό. Ναι. Γηγενής ποικιλία. Τι λέει? Ωραίο. Εμένα μου αρέσει το πιο πολύ με το 22. Σου σερβίρω ακόμα λίγο. Και γενικά η Βασίλισσα είναι μια ποικιλία που τώρα ξεκίνησε.
Μάλιστα. Έχει χρόνια μπροστά της. Οι αμπελαιώνες μας πιο πολύ είναι νεαροί. Ανακαλύψαμε το θέμα με το επικονιαστή. Μάλιστα. Πώς δηλαδή, σε ποσότητα περίπου. Φιάλες. Ναι, πόσο. Φέτος το 23, λόγω του ότι ήταν η περσινή χρονιά τέτοια, ήταν περίπου 3.000 φιάλες. Μάλιστα. Έχουμε πάνω από 20 στρέμματα Τι φυτεμένα. χαρακτηριστικά πιάνουμε, ελπίδα μου σε το κρασί. Κοίτα, εμένα κάνει μου κάτι πιο πάει σε αυτή τη στιγμή. Ναι. Σε χαρακτήρα. Όταν είναι φρέσκα, η αλήθεια είναι πιο λουλουδάτη. Ναι, αλλά είμαστε υπέρ του τελικά να παλαιώνουμε τα λευκά μας κρασά. Εγώ τουλάχιστον το ότι εντάξει, παλαιώνει έναν κρασί και ξεκίνησε τούτη τάση και στις δικές μας ποικιλίες να αφήνουμε. Κοίταξε να δεις, εγώ ως σομελιέρ προτρέπω τους συναδέρφους να αφήνουν κρασά στην κάβα τους, φτάνει να είναι σε σωστές συνθήκες και να βλέπουν την εξέλιξη του κρασιού. Μα νομίζω είμαστε από τα πρώτα η οποία που φυλάει κρασιά μπορεί να έχουμε συνυστερήν το 7 στην κάβα μας. Και Βασίλισσα. Άρα πρέπει να έρθω να επισκεφτώ και να. Δηλαδή στο Masterclass η Αφροδίτη να πάρει και παλιός χρονιές Βασίλισσας. Και θα έχουμε εκεί ένα vintage station. Ωραίο, ένα ωραίο κρασί. Εγώ πιάνω έτσι και στη μύτη, αλλά και στο στόμα έτσι κάποια φρούτα, λουλούδια. Ωραία η οξύτητα του, φρέσκο στο στόμα. Και θα συμφωνήσω μαζί σου με τις προτάσεις σου για το φαγητό, με την πάστα κλπ. Στην υγεία σου. Γεια σας. Να πούμε ότι τα ποτήρια είναι chef sommelier. Ευχαριστούμε την εταιρεία Τραπαλίδη που μας τα χορηγά και παίρνουμε έτσι ωραίες μυρωδιές, έτσι ωραία αρώματα. Και τα ωραία ποτήρια, η αλήθεια. Μάλιστα. Είπαμε και προηγουμένως ότι το ενωπιόν είναι ανοιχτό στον κόσμο, άρα μπορεί να το επισκεφθεί ο κόσμος Δευτέρα Παρασκευή, Δευτέρα Σάββατο μέχρι τις 6 είναι ανοιχτό. Από τις 9 μέχρι τις 6. Από τις 8.30. 8.30 μέχρι τις 6. Το εστιατόριο η κουζίνα κλείνει στις 4. Μάλιστα. Κουζίνα. Άρα είσαστε πουταλία η οποία στην Κύπρο 2-3, αν δεν κάνω λάθος, τα οποία έχετε τη δυνατότητα στους επισκέπτες, δηλαδή εκτός του να έρθουν να επισκεφτούν το ενώπιον, να γευματίσουν εκεί, έτσι. Ναι. Και δίνεται σημασία και στην τοπική κουζίνα. Σωστά τα λέω. Ναι. Η μαγείρισα μας, η αλήθεια, δούλεψαν αρκετά σε κουζίνες κυπριακές. Έτσι, για μένα, κάνουν τα πιο ωραία μακαρόνια του φούρνου. Κυρίες και κύριοι, μακαρούνια του φούρνου. Ναι. Μάλιστα. Τέλειο στιφάδο. Μάλιστα. Και στιφάδο. Και στιφάδο, ναι. Εντάξει, έχουμε κάποια πιο τυπικά πιάτα, όπως σας είπα, γαρίδα μακαρονάδα. Έχουμε μεζέ, κυπριακό. Μάλιστα. Και είναι ανοιχτά μέχρι τις 6 η κουζίνα. Η κουζίνα κλείνει στις 4. Στις 4. Άρα για μεσημέρι, Δευτέρα με Σάββατο. Σωστά. Μάλιστα. Αυτό το εγχείρημα, δηλαδή. Κοιτάξτε, να πούμε και κάτι στον κόσμο ότι, εντάξει, επειδή και εγώ είμαι από την Πάφο, όπως και εσύ, ξέρουμε πολύ καλά ότι η περιοχή του Κάθηκα γενικότερα, η ευρύτερη περιοχή του Κάθηκα, αλλά και το χωριό του Κάθηκα, είναι ένα χωριό το οποίο επισκέπτεται το πάρα πολλοί κόσμος. Δηλαδή, είναι ένα γνωστό χωριό τόσο στην τοπική κοινωνία και στους Κύπριους, αλλά και πάρα πολλά στους ξένους επισκέπτες. Ναι. Δηλαδή, πολλούς ξένους, ας πούμε, που μπορεί να σερβίρω ή να μιλώ μαζί τους, να μου ξέρεις αγωλικό του Κάθηκας. Είναι ένας γνωστός χώρος. Εν τούτος ο λόγος που σκεφτήκετε εσείς ότι να βάλουμε και εστιατόριο μέσα στο ενώπιον μας. Βασικά θέλαμε να δημιουργήσουμε ένα χώρο που μπορεί να κάτσει κάποιος να απολαύσει το κρασί του, να φάει το φαγητό του, γιατί έχουμε μια απίστευτη θέα στη βεράντα. Είπαμε το και προηγουμένως. Ναι, πιο πολλά ήταν τούτο, ότι εγκρίμαν η θέα. Sea view, sunset. Μάλιστα. Και ναι, ο Κάθηκας έχει νομίζω 7 ταβέρνες. Ναι, έχει αρκετές ταβέρνες. Είναι πετυχημένο χωριό, ενώ είναι πετυχημένος χώρος και προτρέπω τον κόσμο που μας ακούει να επισκεφθεί τόσο το χωριό γενικότερα, να κάνει και μια εξόρμηση προς τον Ακάμα, έτσι, να το πούμε τούτο, 10 χιλιόμετρα. Κοντά, είναι και μακριά,
Και μετά, όπως έρχεται, να περάσει και από το ενωπείο να δοκιμάσει και το κρασί και το φαγητό. Άρα η νογαστρονομία είναι ένα μέρος του ενωπείου σας. Ναι. Έτσι. Πολύ, και θεωρείται, επειδή ξεκίνησε γενικότερα να εξελίσσεται και το κόνσεπτ του εινοτουρισμού. Ποια είναι η άποψη σου για τούτο το κομμάτι? Η αλήθεια, βλέπω ότι τον τελευταίο καιρό έρχονται οι πελάτες που έρχονται στο ενωπείο, θα κάτσουν, θα κάνουν tasting, θα φάνε το φαγητό τους, θα αγοράσουν το κρασί τους και έρχονται στοχευμένα. Μάλιστα. Θεωρώ ότι η Κύπρος στερεί ακόμα λίγο σε Ναι. τούτον το part. Εντάξει, φταίνε διάφορα θέματα, θεωρώ. Απλά με τα χρόνια θα μας μάθουν. Είμαστε ένας από τους πιο παλιούς αμπελώνες. Μάλιστα. Που κάμναμε κρασί από τα πολύ παλιά Ναι, χρόνια. βέβαια, πάρα πολλά χρόνια. Εντάξει, και από την κουμανταρία μας, αλλά και γενικότερα, ας πούμε, όντως έκαναμε κρασί πάρα πολλά χρόνια, αφού ξέρουμε πολύ καλά ότι όλες οι περιοχές, οι αμπελοϊνικές περιοχές της Κύπρου, το κάθε σπίτι είναι το πιθάρι του. Και μιας και μιλώ για το πιθάρι, και μίλησαν και προηγουμένως για γηγενείς ποικιλίες, για φυσικά κρασιά κλπ. Στο κομμάτι τούτο πιστεύεις ότι η τάση εινοποίησης επιστρέφει πίσω? Δηλαδή ακούμε τώρα ότι χρησιμοποιούν ξανά, εκτός που τα stainless steel, τα βαρέλια, έτσι, που σε σωστές συνθήκες θερμοκρασίας, τσιμέτων, βαρέλι πάλι επιστρέφουν πίσω, αλλά και πιθάρι. Και πιθάρι. Ενοποιήσαμε και εμείς σε πιθάρι. Ναι, Συνιστερεί, εντάξει, πειραματικά. Εμείς γενικά η ομάδα του Βασιλικού έχει την τάση να πειραματίζεται χωρίς να βγάλει έναν κρασί απευθείας στην αγορά. Μάλιστα. Τώρα φέτος, αν βγει το αποτέλεσμα που θέλουμε, λογικά Μάλιστα. θα βγει ακόμα ένα πολύ μικρής παραγωγής. Εν ωραίον τούτο. Ναι. Μάλιστα. Δηλαδή άρεσε Άρα δοκιμάσετε εσείς το πιθάρι. Ναι. Τον αμφορέα. Αφορέα. Μάλιστα. Απλά θεωρούμε ότι είναι πιο σημαντικό να βγει ένα σωστό κρασί. Σωστά, συμφωνώ μαζί σου. Εντάξει, τώρα χάσουμε έναν τόνο. Το πειραματικό είναι κάτι το οποίο αρέσει σε εσάς, αρέσει σε εμάς, αλλά χρειάζεται σίγουρα όταν θα βγει έξω στον καταναλωτή να είναι το σωστό προϊόν. Ναι, για να δώσει τις σωστές εντυπώσεις. Κάνοντας όμως τούτα τα πειράματα ούλα, ως εινοποιείων, και είσαστε πάντα στην πρώτη γραμμή, θα το πω, μέσα από το πράγμα έρχονται και επιτυχίες. Και για να έρθουν οι επιτυχίες, πάτε σε διαγωνισμούς. Ναι. Άρα, πρώτα θα ρωτήσω, θεωρείς το διαγωνισμό κάτι το οποίο δίνει έναυσμα και δίνει push σπρώχνει το εινοποιείο στο να γίνεται καλύτερο? Θεωρώ ότι ένας διαγωνισμός είναι μια αναγνώριση του κόπου σου. Εκτός από τον καταναλωτή, εννοείται εν ο πρώτος σου κριτής. Ναι. Οι διαγωνισμοί είναι και ένα push, ναι, αλλά και κάπως ανταμείβεσαι για το σκόπο σου, αν πας καλά. Μάλιστα. Και ποιους διαγωνισμούς πήγαμε φέτος και ποια τα αποτελέσματα μας? Φέτος τώρα έχουμε αποτελέσματα για το διαγωνισμό του Σαντροπέ που είχαμε στείλει το Ιναλία το Ροζέ. Μάλιστα. Και πήρε διαμάντι. Wow. Ναι. Diamond. Ναι, επίσης στο Μονακό που είχαμε στείλει το Μέθιν, τη Λευκάδα, το Βασιλικό, πήρα διαμάντια και τα τρία. Και χρυσά το αιώνιο Αγίος Ονούφριος στο Μονακό. Πολύ σημαντικές οι διακρίσεις σε διαγωνισμούς οι οποίοι σίγουρα ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος. Ναι, έτσι. Μεγάλη διαγωνισμή. Πάρα πολύ. Και εννοείται ότι με τον Κυπριακό διαγωνισμό τα βραβεία είναι το Μάιο. Νομίζω ναι. Μάλιστα, άρα εννοείται θα στέλνουμε. Στέλνετε ενώ συμμετέχετε και στον Κυπριακό διαγωνισμό. Πέρσι είχε πάρει το Ροζέ Γκολτ, νομίζω. Θυμάμαι. Μάλιστα. Να είμαι ειλικρινής. Ωραία. Η επόμενη μέρα του εινοποιείου. Κάποια στιγμή η πρώτη γενιά
Να τολμήσω να το πω, ξεκίνησε να αποχωρεί. Δεν νομίζω να αποχωρήσει ποτέ. Α, Η αλήθεια είναι εκεί, γιατί αγαπούν το. Δίνουν μας πρωτοβουλίες αρκετές, αχα, αλλά θεωρώ ότι δεν θα φύγουν που το εινοποιείο. ναι. Απλά να κάθονται στην καρέκλα τους. Τούτο το πράγμα χαρακτηρίζει, που λέεις, χαρακτηρίζει όλων των κυπριακών επιχειρήν όσον αφορά το θέμα των οικογενειακών επιχειρήσεων. Λίγο διαφορετικό γιατί ναι, είναι εκεί, αλλά τώρα είναι και σαν σύμβουλος Μάλιστα. να μας βοηθήσει να σταθούμε στα πόδια μας. Μάλιστα. Άρα είναι ο μέντορας σου, Ναι. ο κύριος Γιάννης Κυριακίδης. Ναι. Να τολμήσω να το πω. Ναι, δηλαδή αφήνει με εμένα να είμαι μπροστά πλέον. Μάλιστα. Οκ, πολλά σημαντικό τούτο. Απλά ο παπάς Πάρα μου είναι πολλά ένας σημαντικό. άνθρωπος ο οποίος εμπαθιασμένος με τη δουλειά του. Αγαπάτη, ναι. Πάρα πολλά. Κοιτάξτε, τον γνωρίζω προσωπικά. Είχα αρκετές συζητήσεις μαζί του ωραίες. Έχει άποψη. Έχει άποψη για το κρασί, για τον Κυπριακό αμπελώνα, για το πώς, Θεωρώ ότι ένας για το άνθρωπος... πώς εξελίσσεται. Αλλά την ίδια στιγμή, επειδή γνώρισα τον την πρώτη φορά που γνωριστήκαμε ήταν το 98-99 και συζητώντας μαζί του, ερχόμενος και εγώ πίσω από τις σπουδές μου και στον πορτό που ήμουν, που έκανα σομελερί κλπ. Έκαμε μου εντύπωση ότι είχε πάντα είχε vision, δηλαδή έβλεπε μπροστά. Ξέρεις, θέλω να κάνω τούτο, θέλω να κάνω έτσι, θέλω να κάνω άλλος πώς κλπ. Και είχε πάντα άποψη και τούτον άρεσε μου στον Γιάννη τον Κυριακίδη. Αλλά την ίδια στιγμή, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, το γεγονός ότι είναι και ένας άνθρωπος, θα τολμήσω ελπίδα να το πω, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δίνει ευκαιρίες σε νέους ανθρώπους και τούτο το πράγμα νομίζω, ας πούμε, η πρώτη κίνηση του ήταν με την Αφροδίτη, Ναι. την Κωνσταντή. Ο παπάς μου γενικά πιστεύει στους νέους ανθρώπους, Ναι. στο όραμα, γιατί ξέρει ότι οι γενιές αλλάζουν, οι απόψεις αλλάζουν. Οι και τάσεις θέλει- αλλάζουν. Ναι, τάσεις Μάλιστα. αλλάζουν, θέλει να δίνει ευκαιρίες. Όμως, αν ρωτήσεις κάποιον για τον Κυπριακό αμπελώνα, νομίζω ότι πρέπει να το ρωτήσεις. Δηλαδή, Έχει άποψη. τώρα έφυτεψε μια ποικιλία τσακρόρο. Μάλιστα. Ναι, Δεν την άλλη ξέρω. Κυπριακή. Δεν την ξέρω. Ναι, δηλαδή Αλήθεια. ασχολείται πάρα πολλά με τον Κυπριακό Μάλιστα. αμπελώνα και πιστεύει πάρα πολλά στον Κυπριακό αμπελώνα. Μπράβο, χαίρομαι, πραγματικά. Και πάνω από το οποίο έχουμε έναν πειραματικό Κυπριακό αμπελώνα με πολλές ποικιλίες. Άρα κάνει την έρευνα του, α. Ναι. Wow, μάλιστα. Ποια είναι η δεύτερη γενιά του Ινοποιού, Λοιπόν, η εκτός που δεύτερη την ελπίδα ελπίδα. είναι ο αδερφός μου, ο Κυριάκος, που ήταν μαζί με Αθηνά, πιο μικρός, εινολογία. Και η ξάδερφη μου που σπουδάσαμε μαζί είναι η Δήμητρα, Μάλιστα, και είναι εινολόγος. Η Δήμητρα ασχολείται πιο πολλά με το κομμάτι του marketing. μάλιστα. Ο Κυριάκος προσπαθεί να κάνει τις δύσκολες δουλειές του Ινοποιού, δηλαδή ο Κυριάκος είναι να φτιάξει την εφιαλωτική. Ναι. Είναι... Ξεχωρίζετε δηλαδή τους ρόλους σας μέσα στο Ινοποιείο. Ε, Έτσι λίγο πολύ. όπως νομίζω μου τα κάνουμε είπες. τα ούλα, Ναι, αλλά κάποιου περνά του τούτο το κομμάτι, κάποιου άλλου το άλλο. μάλιστα. Ναι. Μάλιστα. Είμαστε αγαπημένοι γενικά, σαν οικογένεια μεγαλώσαμε μαζί και ακόμα και με την ξάδερφη μου που είμαστε της ίδιας ηλικίας, μεγαλωμένες μαζί, στην Αθήνα μαζί, είμαστε πάρα πολλά Και close. τώρα μέσα στη δουλειά. Ναι, Μάλιστα. νομίζω όλη μας η ζωή είμαστε μαζί. Εντάξει. Εμάν τούτο που είπες και στην αρχή είναι ότι μεγαλώνοντας το πρώτο πράγμα που εγνώρισες, να το πω έτσι, ή τέλος πάντων οι συνήθειες σου ήταν γύρω από το κρασί και γύρω από τον αμπελώνα και γύρω από το ενοποιείο κλπ. Και τούτο το πράγμα τελικά είναι ένα πράγμα που μπαίνει μέσα σου και επηρεάζει σε, δηλαδή δεν είσαι η πρώτη κοπέλα, εινολόγος, η οποία μπαίνει στη δουλειά λόγω της οικογένειας. Και έχει πάρα πολλούς στην Κύπρο, δεύτερη γενιά, ακόμα και τρίτη γενιά τώρα, οι οποίοι μπήκασαν μέσα στην οικογενειακή επιχείρηση γιατί ο πατέρας ή τέλος πάντων η οικογένεια, η ευρύτερη οικογένεια ασχολούνται με το κρασί και τούτο είναι ευχάριστο πράγμα.
είναι κάτι ωραίο και είναι κάτι το οποίο εμένα με χαροποιεί γιατί βλέποντας εσάς τους νέους να ασχολείστε με το κρασί, ασχολείστε σε ένα διαφορετικό επίπεδο. Πλέον είσαστε σωστά καταρτισμένοι, σπουδασμένοι, φέρνετε ιδέες που το εξωτερικό, εφαρμόζετε τις στους δικούς μας αμπελώνες, στα δικά μας κρασιά και γι' αυτό έχουμε και το αποτέλεσμα. Και εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι ο Κυπριακός αμπελώνας, και το λέω συνέχεια το πράγμα, ότι ο Κυπριακός αμπελώνας κάποια στιγμή να διακριθεί στο εξωτερικό. Να διακριθεί στο εξωτερικό. Οι γηγενείς μας ποικιλίες. Δεν έχουν κάτι να ζηλέψουν. Μάλιστα. Κάποια άλλη χώρα. Μάλιστα. Γιαννούδη, ας πούμε, μια άλλη ποικιλία. Σκέφτεστε τίποτε με το Γιαννούδη? Προς το παρόν, όχι. Εντάξει, έχουμε αρκετές ποικιλίες. Έχουμε φυτεμένη κανέλα. Μάλιστα. Εντάξει, νερώνας ακόμα ο αμπελώνας. Με το Γιαννούδη, όχι ακόμα. Δεν ξέρω στο μέλλον. Εντάξει, θεωρώ ότι να έχεις πάρα πολλές ετικέτες, πάλι κάπου χάνεις την μπάλα. Ναι, σίγουρα, αλλά εντάξει, εξαρτάται πώς θα το προσεγγίσεις τούτο. Δηλαδή, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, ναι, ας πούμε, εκτός που τις 9 κύριες ετικέτες, έχετε και άλλες 3 οι οποίες είναι πειραματικές. Ναι, αλλά ναι. παίζεται και με το πράγμα. Οι μικροενοποιήσεις τώρα είναι της μόδας, τα φυσικά κρασιά είναι της μόδας, και γενικά η μόδα, θέλουμε να το πούμε έτσι, διάμαστε σε μια κατεύθυνση. Ναι. Η αλήθεια πρέπει να ακολουθήσει λίγο τις τάσεις. Μια άλλη τάση που θέλω να μιλήσω μαζί σου λίγο είναι και η τάση του zero alcohol ή χαμηλής αλκοόλης, στο 0 κλπ. Κάτι το οποίο μελέτησες προσωπικά εσύ στο ενδιαφέρον σου γενικότερα για το κρασί? Κοίτα, εγώ προσωπικά, επειδή μου αρέσει το κρασί, σαν κρασί, δεν ξέρω πώς θα είναι να το πιω χωρίς αλκοόλ. Ούτε εγώ ξέρω. Δοκίμασα ηλίθεια, τζιν, άλλα ποτά χωρίς αλκοόλ, για να δω, και κάποια κρασιά στο εξωτερικού. Θεωρώ ότι το κάθε τι γίνεται με τον τρόπο που πρέπει να γίνει. Εντάξει, υπάρχει αρκετά η τάση στο εξωτερικό. Ναι, υπάρχει τάση. Κοίταξε να δεις κάτι. Εγώ δοκίμασα κρασιά τα οποία ονομάζονται de-alcoholized. Δηλαδή, τι είναι? Είναι κρασί το οποίο είναι κανονικό κρασί και μετά αφαιρούν το αλκοόλ με έναν τρόπο, με έναν ειδικό τρόπο. Άρα είναι κρασί το οποίο απλώς αφαιρέθηκε το αλκοόλ του. Αν το πιείς το χυμό σταφυλιού, που μεν έτσι, πιάνεις κάποια χαρακτηριστικά αρωματικά της ποικιλίας ή οτιδήποτε. Αλλά σίγουρα το συναίσθημα. Όχι, είναι το πράγμα που πίνουμε τώρα, ας πούμε, ή γενικά ο κόσμος. Όμως, όπως είπες και εσύ, υπάρχει τάση. Υπάρχει η τάση και οι περιπτώσεις για μένα. Δηλαδή, άνθρωποι που δεν μπορούν να πιούν αλκοόλ ή έγκυες ακόμα. Θέλουν να βγουν έξω με την παρέα τους σε ένα παράκι, σε ένα εστιατόριο. Μάλιστα. Γιατί να μην έχουν την ευκαιρία να νιώσουν ότι πίνουν κάτι άλλο. Οι άνθρωποι που έχουν προβλήματα υγείας. Μάλιστα. Για αυτούς τους ανθρώπους, ναι. Άρα υπάρχει η θέση αυτού του προϊόντος μέσα στην κοινωνία ευρύτερα, αλλά δεν έχει αλκοόλ. Ναι. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Εξωτερικό. Εξαγωγές. Ταξιδεύεις. Πάει σε εκθέσεις. Βλέπω σε κάποτε έτσι. Προσπαθούμε να είμαστε παρόν σε εκθέσεις στο εξωτερικό και στην Κύπρο, εννοείται. Δεν πρώτα στηρίζουμε την Κύπρο. Και σε εξαγωγές τώρα στέλνουμε στην Αγγλία. Αρκετές εξαγωγές το κάνουμε στην Αγγλία με το βασιλικό και τον Αγίον Ονουφριό, το Μέθιν και το Ιναλία. Εδώ και χρόνια. Στην Κίνα αν υπάρχει η τάση να έχουμε αρκετούς πελάτες που θέλουν να αγοράσουν το κρασί να το πάρουν στην Κίνα. Εντάξει, μπορούμε να σου το δώσουμε όλων. Αλλά στέλνουμε και στην Κίνα, και λευκό και κόκκινο. Ενδιαφέρον. Άρα έχετε παρουσία σε χώρες στο εξωτερικό? Και σε μικρές σε Ευρώπη, Ιταλία, Δανία, Σουηδία. Άρα υπάρχει. Γερμανία, ναι. Ενδιαφέρον. Μάλιστα. Είναι καλό τούτο. Σημαίνει ότι
για να τα ζητούν οι ξένοι σημαίνει ότι. Το πρόβλημα είναι η ποσότητα. Δηλαδή, για να καλύψεις το εξωτερικό πρέπει να έχεις ποσότητες. Ναι, ελία η ποσότητα. Ενώ σε σύγκριση με τον ανταγωνισμό. Ναι. Μάλιστα. Ένας τρόπος όμως να μάθει το κυπριακό κρασί είναι ο κόσμος του εξωτερικού. Το κύριο για μένα. Κοίταξε να δεις κάτι. Εντάξει, τούτον, όπως είπες και εσύ προηγουμένως, σε θέμα ομαδικής προσπάθειας. Αναφέρθηκες και προηγουμένως στην ομάδα τούτων των 14 εινοποιών που έκαναν το Wine Core για τούτον το σκοπό, για να προωθήσουν το κρασί τόσο εντός, αλλά περισσότερο από ό,τι γνωρίζω και εκτός του εξωτερικών, αλλά και οι δικές σας προσπάθειες, οι μεμονωμένες προσωπικές του κάθε ενός από τα εινοπία, σημαντικά για να το γνωρίσουν τον κρασί. Όμως, κοίταξε να δεις κάτι, να μην ξεχνούμε όμως κάτι, ελπίδα, ότι και μεγάλη κατανάλωση κρασιού που γίνεται στην Κύπρο γίνεται από τους τόπακες, αλλά και από τον τουρισμό. Δηλαδή, έχουμε περίπου 3 εκατομμύρια τουρισμό, ο οποίος επισκέφτεται τα ξενοδοχεία μας, επισκέφτεται τα εστιατορία μας κλπ. Που όταν θα έρθουν στην Κύπρο, το κρασί που θέλουν να δοκιμάσουν ως επιτοπλίστων είναι κυπριακές ποικιλίες. Άρα το πράγμα δημιουργά τη δυναμική του κυπριακού αμπέλωνα στο να, όταν θα πάει πίσω στη χώρα του, να πει, ξέρεις, μα δοκίμασα βασιλικών ξυνιστέρι, δοκίμασα βασιλικών βασίλισσα, δοκίμασα το μέθι, οτιδήποτε, αρέσα μου, πού να ψάξω να τα έβρω. Κοίτα, εμείς είχαμε και ένα δυνατό χάρτη στην Κύπρο, τους Άγγλους. Μάλιστα. Που ακόμα και τώρα έχουμε πελάτες που ήταν locals που λέμε εμείς στη Πάφο. Expats, ναι. Ναι. Που πολλοί έφυγαν και έρχονται διακοπές. Μάλιστα. Και επιστρέφουν. Ακόμα και προχθές είχα 2 πελάτες μου παλιούς που ήρθαν μετά από 2 χρόνια και ήρθαν να πιάσουν κρασί να το πάρουν στη χώρα. Ναι, στο UK. Γιατί θέλουμε να πίνουμε βασιλικό. Είδες. Πολύ σημαντικό τούτο. Άρα το πράγμα βοηθά στο να φκένει το κρασί μας προς τα έξω. Social media. Πιστεύουμε. Ναι. Είναι το μέλλον. Γι' αυτό και είμαστε στο podcast του Why Not. Γιατί όχι. Και γι' αυτό. Μάλιστα. Για πες μου λίγο ποιες είναι οι κινήσεις που κάνει το εινοποιείο βασιλικό στα social media. Έχουμε Facebook, έχουμε Instagram, έχουμε... Social media είναι η ξαδέρφη μου η Δημήτρα, που είναι και στο κομμάτι του marketing, η δουλειά της. Έχουμε αρκετή παρουσία νομίζω στο Instagram και στο Facebook. Δεν έχουμε TikTok ακόμα, που θεωρώ ότι είναι το μέλλον. Μάλιστα. Ναι, βιντεάκια. Βιντεάκια, ναι. Content creation, μάλιστα. Στην πορεία θεωρώ ότι... Εντάξει, είμαστε μια γενιά που με 27 χρόνια μεγαλώσαμε μέσα στα social media. Σωστά. Μπορούμε να τα ελέγξουμε. Πιστεύεις ότι τα social media βοηθούν στο έργο σας? Θεωρώ ότι είναι δωρεάν διαφήμιση. Μάλιστα. Βοηθούν. Εντάξει, υπάρχει και παραπληροφόρηση πάντα. Αναγκαίων καλό να το πω, τα social media πλέον. Κοίταξε, εγώ θα έλεγα ότι τα social media, όπως είπες και εσύ πολύ σωστά, εντάξει, ήταν δωρεάν διαφήμιση, εξακολουθεί να είναι δωρεάν διαφήμιση, εξαρτάται με ποιο φακό το βλέπεις. Όμως, το πώς το προσεγγίζω εγώ είναι ότι τα social media είναι έναν κομμάτι το οποίο το κάθε ενοποιείο προσεγγίζει έναν μερίδιο αγοράς που θα το έβρισκε κάπου αλλού εκτός από τα social media, που μπορεί να είναι η σημερινή το σημερινό και αυριανό καταναλωτικό κοινό. Δες το εσύ, πας σε μια ξένη χώρα. Θα ψάξεις στον Google να βρεις που να πας να φας, τι να πεις. Βεβαίως. Δεν υπάρχει ο χάρτης πλέον. Όχι, δεν υπάρχει. Google it. Google. Μάλιστα. Άρα Μάλιστα. Το πρώτο εργαλείο. Άρα βρίσκω σας και από τον Google πάνω, έτσι. Ναι, Google TripAdvisor. Μάλιστα. TripAdvisor, σημαντικό για τους τουρίστες. Μάλιστα. Είναι κάτι το οποίο βοηθά πάρα πολύ
όσοι ασχολούνται που τα ενοποιία και ασχολούνται όλοι, αλλά εκείνοι που ασχολούνται βλέπω ότι κερδίζουν έδαφος στο awareness, στο brand awareness. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το πράγμα. Μάλιστα. Τα επόμενα βήματα του εινοποιείου βασιλικών. Τα επόμενα μας βήματα, λοιπόν, είναι τα πειράματα που συνεχίζουμε να κάνουμε. Θέλουμε να φέρουμε τον κόσμο, τους Κυπρίους, κοντά μας, να μάθει τις κυπριακές ποικιλίες. Θεωρώ ότι είναι ένα σημαντικό challenge. Γενικά να κρατήσουμε τα κρασιά μας σε μια υψηλή ποιότητα, να τα δουλέψουμε, γιατί έχουμε 9 ετικέτες που θεωρώ ότι είναι αρκετά καλές, μπορούν να βελτιωθούν κι άλλο, να συνεχίζουμε να ψάχνουμε, μαθαίνουμε, να ερευνούμε. Τα πειράματα που μπορούμε να κάνουμε στην πορεία, που θα είναι ένα μικρό part, αλλά θεωρώ έναν καλό κομμάτι για το εινοποιείο. Εντάξει, είμαστε η νέα γενιά που θέλουμε να βάλουμε το λιθαράκι μας. Σίγουρα η ταυτότητα, το λιθαράκι των 3 προηγούμενων και υπάρχει. Τώρα είμαστε οι 3 επόμενοι. Δεν το αμφισβητά κανένας. Τώρα ναι, είσαστε οι 3 επόμενοι. Ναι. Μάλιστα. Είμαστε 2 κοπέλες και ένα αγόρι. Μάλιστα. Και εννοείται και η ομάδα μας που πάντα να τζαμε, θεωρώ ότι δουλεύουμε αρκετά καλά. Ναι, θέλουμε να δείξουμε λίγο ότι έμπηκε η νέα γενιά. Προσπαθούμε και μέσω των social media και μέσω, ας πούμε, του όμα. Σκέφτεστε, ενώ εντάξει, επειδή υπάρχει ο χώρος του πάνω. Events. Μπράβο, και αυτό που το στόμα μου. Τώρα ο αδερφός μου κάτι οργανώνει, κάτι σκεφτόμαστε με την Αφροδίτη. Ναι, θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να φέρνουμε τον κόσμο πάνω. Εντάξει, ήταν το COVID. Ήδη κάνουμε μικρούς γάμους, βαφτίσεις, events. Άρα ναι, υπάρχει ο χώρος. Υπάρχει ο χώρος, ναι. Η περίοδος του COVID σίγουρα κόψε πάρα πολύ κόσμο πίσω και λοιπά και επιχειρήσεις, αλλά εντάξει, όταν υπάρχει ο χώρος και τούτο είναι το καλό πλέον αρκετών εινοποιών όπως και του δικού σας, ότι υπάρχει ο χώρος εκεί για να μπορέσουν να γίνουν διάφορα events, παρουσιάσεις, γευστολογήσεις, tour στο εινοποιείο, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι ανοιχτό καθημερινά Δευτέρα με Σάββατο μέχρι τις 6 το απόγευμα. Εγώ να τολμήσω να σε ρωτήσω κάτι όμως για τούτο. Μπαίνοντας μέσα στο εινοποιείο, δεν αναφέραμε τίποτα, αφήκα το τελευταίο. Ναι. Ο αγαπημένος κύριος Γιάννης Κυριακίδης έχει την πρωτοκαθεδρία, αλλά έχει μια ωραία κυρία στο reception. Τη μάμα. Ναι. Αφήκα την τελευταία ξεπίτιδες, γιατί η πρώτη εντύπωση που επήρα, εγώ δεν ξέρω τι ήταν η μαμά. Πήγα μέσα για καλημέρα σας, αλλά ήταν τόσο προσχαρή, πολλά hospitable, ενόμορφη φυσιογνωμία στο εινοποιείο και έτσι δυο κουβεντούλες για τη μαμά. Για τη hostess. Ναι, έτσι τη λαλείς και εσύ. Για τη hostess του εινοποιείου. Λέω ότι συνήθως ότι είναι η σκληρή της οικογένειας. Τον που λες ότι πίσω από ένα σπουδαίο άντρα κρύβεται μια γυναίκα. Η μάμα μου ήταν από την αρχή με τον παπά μου όταν ξεκίνησε το εινοποιείο. Ήταν δίπλα του, δούλευε τότε σε άλλη δουλειά. Παράλληλα βοηθούσε τον με το εινοποιείο, με το να κάνουν delivery τα κρασιά, με το να κολλούν ετικέτες. Λέει μου... Όλες τις δουλειές, έπαιρασαν όλες τις δουλειές, μάλιστα. Λέει μου, ξεκινήσαμε μια περίοδο που διανύσαμε, ήταν αρκετά δύσκολη στην αρχή και στην πορεία. Μάλιστα, έτσι είναι. Θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος που υπεραγαπά το εινοποιείο. Αρέσκει της τον που κάνουμε. Τα μισά της χρόνια, γιατί ήταν 24 χρονών. Επέρασε τα στο εινοποιείο. Είδες, έκανε μου εντύπωση. Δηλαδή ήταν κάτι το οποίο με άγγιξε, να το πω τούτο, γιατί μπαίνοντας, ας πούμε, ήταν πρόσχαρη να με εξυπηρετήσει, έτσι ξέρω ποιος είναι που ήμουν. Ύστερα απαντήσω ότι ασχολούμαι με το κρασί και λοιπά, ξέρω εγώ. Αλλά ήταν κάτι όμορφο και ναι, βλέπεις ότι παίζει ρόλο, σίγουρα. Ακόμα έναν στοιχείο των οικογενειακών επιχειρήσεων.
ακόμα ένα στοιχείο το οποίο βλέπεις ότι κεντρίζει σου αμέσως το ενδιαφέρον και ότι άνθρωπος ο οποίος εντιαμέ μπροστά πρώτον τραπέζι πίστε να το πω έτσι να μπεις μέσα στο ενοποιείο, θα σε καλωσορίσει και να ξεκινήσει να κάνει το ωραίο το tour, έτσι, Ναι. γιατί είναι ωραίο το tour σας, να το πούμε. Έχουμε και ένα μουσείο. Ναι, μπράβο, έχετε και ένα μουσείο. Για πες μας έτσι δυο λόγια για το μουσείο σας εκεί. Γενικά η οικογένεια Κυριακίδη έχει πάθος με τα παλιά πράγματα, όλοι μας νομίζω. Αντίκες, ναι. Και από το παλιό ενοποιείο θυμούμε τους να συλλέγουν είτε πιθάρια μέχρι και ετικεταριστική παλιά έχουμε. Ναι. Για να τα βάλουν, να κάνουν ένα χώρο στο καινούργιο ενοποιείο να βλέπει ο κόσμος πώς έγινε τον παλιά, το κρασί, πώς καλλιεργούσαν τα αμπέλια. Εντάξει, νομίζω είναι πάρα πολύ ωραίο να βλέπεις την εξέλιξη. Μάλιστα, σίγουρα. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πολύ ωραία. Άρα, όσοι θέλουν, θα πιάσουν το αυτοκίνητο τους και θα ξεκινήσουν προς τον Κάθικα. Θικιοδρομή, είτε παραλιακά, είτε που πάνω προς τα κάτω, αναλόγως, να το κάνουν Google και να το έβρουν και να σας επισκεφθούν το ενοποιείο βασιλικών για να δοκιμάσουν επιτόπου τα κρασιά και ό,τι χρειαστούν να το αγοράσουν είτε εκεί είτε σε κάβες, σούπερ μάρκετ, αλλά να τα γευτούν και σε εστιατόρια. Το ενδιαφέρον είναι ότι βρίσκεται και κρασιά που δεν έχουμε τόσο μικρής παραγωγής. Μάλιστα. Ελπίδα Κυριακίδου να σε ευχαριστήσω πραγματικά για την εδώ σου παρουσία στο Wine Podcast, στο Wine Note, το podcast μας στο Wine Note. Ήταν μια έτσι ενδιαφέρον συζήτηση. Να σου ευχηθώ ό,τι το καλύτερο σε σένα προσωπικά αλλά και στο ενοποιείο βασιλικών και σίγουρα θα τα πούμε με έναν ποτήρι κρασάκι βλέποντας το ηλιοβασίλεμα στο ενοποιείο σου. Ναι. Θα σας περιμένω όποτε θέλεις. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Ήταν πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Χαίρομαι. Φτάσαμε πολύ ωραία πια με τα κρασάκια μας. Ναι. Και θέλω και σε σένα ό,τι καλύτερο. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Να πάνε καλά τα podcast. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε που παρακολουθήσετε ακόμη ένα podcast Why Not με μένα τον Ηρακλή Χριστοφόρου. Να είστε καλά.